Καλημέρα, καλημέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Χαλάζι TV. Είμαστε και σήμερα μαζί σας 48 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, λίγο πριν τη μία τη νύχτα, σε μία μεταμεσονύχτια πλέον εκδοχή αυτής εδώ της εκπομπής. Καταρχάς θα ήθελα να πω σε όλους ότι από την Δευτέρα θα ξεκινήσει μια καινούργια εκπομπή εδώ στο Χαλάζι TV. Αυτές εδώ οι εκπομπές είναι ένας προθάλαμος, κάναμε 2 εκπομπές που έχουν σχέση με το διάστημα. Από αυτή τη Δευτέρα ξεκινάει ένας νέος κύκλος εκπομπών, μια νέα ενότητα που θα έχει σχέση με το διάστημα και την αστρονομία. NASA Sender News θα λέγεται η εκπομπή. Ήδη το playlist έχει τοποθετηθεί στο κανάλι μας, στην κεντρική σελίδα, για να μπορείτε να βλέπετε αυτές τις εκπομπές. Θα σας μεταφέρουμε όλα τα τελευταία νέα από την NASA, οποιασδήποτε εξελίξεις υπάρχουν στο διάστημα. Θα έχουμε και καλεσμένους που έχουν σχέση με την αστρονομία και θα έχουν να μοιραστούν πράγματα μαζί μας. Και έτσι ανοίγουμε άλλη μια ενότητα στο Χαλάζι TV που έχει το δικό της ξεχωριστό ενδιαφέρον, διότι το διάστημα πάντα μας εξητάρει και έτσι κι αλλιώς έχει τόσα κρυμμένα μυστικά που και εκεί αξίζει κάποιος να ρίξει το βλέμμα του, μπας και τα ανακαλύψουμε. Βέβαια, ο άνθρωπος από ανέκαθεν είναι ένα όν το οποίο αναζητά, είναι περίεργο ο άνθρωπος, θέλει να μαθαίνει τα πάντα, από πού ήρθαμε, πού πηγαίνουμε, είμαστε αυτό που λένε αστρόσκονοι τελικά. Με τον Σπύρο Χαραλαμπόπουλο θα έχουμε τη δυνατότητα να τα λέμε αρκετά συχνά σε αυτή την εκπομπή, τουλάχιστον για το περιβάλλον που αφορά σύνδεση ανθρώπου διάστημα και αυτή η αστρόσκονη τέλος πάντων που μας περιβάλλει, ή αν είμαστε και εμείς οι ίδιοι αστρόσκονοι, ποτέ δεν ξέρεις. Κάνουμε like για το ξεκίνημα της εκπομπής, εγγραφή στο κανάλι όσοι δεν έχετε κάνει και πατήστε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις. Κάποιοι δεν έχετε κάνει like, περίπου στα 20 με 25 άτομα υπολογίζονται. Σήμερα το σημερινό μας θέμα έχει να κάνει με το Δία, ο οποίος, όχι φίλες και φίλοι, δεν, όπως λέμε κλασικά, δεν θα πούμε αυτό, τι κάνει στο κρεβάτι το Δίας. Θα πούμε όμως για την κοντινή προσέγγιση που έκανε την Κυριακή στη γη μας. Και τι ανακάλυψαν πλέον οι επιστήμονες καθώς ήρθε σε τόσο κοντινή απόσταση σε εμάς. Την Κυριακή λοιπόν 25 Σεπτεμβρίου ο Δίας πλησίασε την γη πιο κοντά από κάθε άλλη φορά εδώ και 59 χρόνια, συγκεκριμένα από το 1963. Έφτασε σε μία απόσταση 591 εκατομμυρίων χιλιομέτρων σύμφωνα με την NASA, τη διαστημική υπηρεσία. Οπότε όσοι ενδιαφέρονται να μάθουν τι παρατηρήσαμε πλέον μετά από τόσα χρόνια, αφού ήρθε τόσο κοντά σε μας, είχαμε πλέον τη δυνατότητα να μάθουμε πολλά περισσότερα πράγματα για τον Δία, φίλες και φίλοι, εκτός από το τι κάνει στο κρεβάτι του. Την Δευτέρα, προχθές πλέον, ο ήλιος, η γη και ο Δίας ευθυγραμμίστηκαν σχεδόν τέλεια σε ένα συμβάν που λαμβάνει χώρα κάθε 13 μήνες και λέγεται αντίθεση του Δία. Πλέον ο Δίας απομακρύνεται από τον πλανήτη μας και σταδιακά θα φαίνεται όλο ένα και πιο αχνός έως και το τέλος της άλλης εβδομάδας. Να πούμε λίγα λόγια όμως για το Δία. Ο Δίας έχει διάμετρο σχεδόν 11 φορές μεγαλύτερη από της Γης, φτάνοντας τα 142.984 χιλιόμετρα, ενώ χρειάζεται 12 χρόνια για να κάνει μια πλήρη περιστροφή πέριξ του ήλιου. Αυτό είναι και η διάρκεια ενός έτους, όπως χαρακτηριστικά ονομάζεται. Από την άλλη τώρα, μια περιφορά γύρω από τον εαυτό του, η διάρκεια της ημέρας εδώ, διαρκεί μόνο 10 ώρες. Με μια ταχύτητα εντυπωσιακή βέβαια για τόσο μεγάλο πλανήτη.
Διαθέτει ένα σύστημα δακτυλίων από μυριάδες σωματίδια σκόνης και όπως η Γη περικλείται από μαγνητικό πεδίο. Έχει ηλεκτρικά φορτισμένα σωματίδια που κυκλώνουν τον πλανήτη, ενώ έχει 80 δορυφόρους διαφόρων μεγεθών, μερικοί από αυτούς ο Γαλιλαίος που ανακαλύφθηκε πριν 412 χρόνια, η Ιώ, η Ευρώπη, ο Γανιμίδης και η Καλιστό. Και ερχόμαστε να δούμε, φίλες και φίλοι, το απρόσμενο γεγονός που ανακάλυψαν οι επιστήμονες, καθώς σε καμία μέχρι τώρα παρατήρηση που είχαν κάνει δεν είχαν αντιληφθεί αυτό το φαινόμενο. Ένα απρόσμενο κύμα καύσωνα με θερμοκρασία 700 βαθμών Κελσίου, το οποίο έχει μήκος 130.000 χιλιόμετρων, ανακάλυψαν οι επιστήμονες στην ατμόσφαιρα του Δία. Σχετική ανακοίνωση έγινε στο συνέδριο Europlanet Science Congress στη Γρανάδα της Ισπανίας από τον James O. Donahue της Ιαπωνικής Διαστημικής Υπηρεσίας JAXA. Η ατμόσφαιρα του Δία, που είναι διάσημη για τις χαρακτηριστικές πολύχρωμες καταιγίδες της, είναι επίσης αναπάντεχα καυτή τελικά, όπως αποδείχθηκε. Από όσο πρόβλεπαν μάλιστα ακόμα και τα μοντέλα πρόγνωσης διαστημικού καιρού. Και εδώ ερχόμαστε να πούμε τη σύνδεση πλέον που υπάρχει του διαστημικού καιρού με τον γήινο καιρό. Τα τελευταία χρόνια έχει ανοίξει ένα νέο κεφάλαιο στη μετεωρολογία που ακούει στο όνομα διαστημικός καιρός. Υπάρχουν πλέον παρατηρήσεις που αφορούν το διάστημα, τους κύκλους κάποιων πλανητών, την δραστηριότητα του ήλιου και το πώς μεταβάλλονται κάποια φαινόμενα, είτε λόγω μιας ηλιακής καταιγίδας είτε όχι, και τι επιδράσεις έχουν στον καιρό της Γης. Ο διαστημικός καιρός ήρθε. Είναι ένα νέο κεφάλαιο στη μετεωρολογία και σιγά σιγά θα γίνουν και μεγαλύτερα βήματα σε αυτό. Ο γιγάντιος αέριος πλανήτης απέχει εκατοντάδες εκατομμύρια χιλιόμετρα από τον ήλιο και δέχεται μόνο το 4% της ηλιακής ακτινοβολίας σε σχέση με τη Γη. Θεωρητικά λοιπόν η ανώτερη ατμόσφαιρα θα έπρεπε να έχει θερμοκρασία κοντά στους μείον 70 βαθμούς. Και εδώ είναι το παράξενο και το παράδοξο που ανακάλυψαν οι επιστήμονες. Τα νέφη στην κορυφή μετρήθησαν να έχουν θερμοκρασία πάνω από 400 βαθμούς, χωρίς να μπορεί να εξηγηθεί το γιατί συμβαίνει αυτό. Στον Δία υπάρχει σέλα στους πόλους του λόγω του ηλιακού ανέμου. Όμως, στη Γη το πολικό σέλας είναι πρόσκαιρο και συμβαίνει μόνο όταν υπάρχει έντονη ηλιακή δραστηριότητα, δηλαδή όταν εκλείεται μια ηλιακή καταιγίδα προς τη Γη που είναι φορτισμένη με ιόντα και μπαίνουν στο μαγνητικό πεδίο και δημιουργείται ο χρωματισμός αυτός από τη σύγκρουση των ιόντων. Στον Δία τώρα το σέλος στους πόλους του είναι μόνιμο και μάλιστα με μεταβαλλόμενη ένταση. Εδώ τώρα έρχεται μια πρώτη εξήγηση για το φαινόμενο αυτό. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι είναι το σέλας ο πιθανός μηχανισμός που εξηγεί τις υψηλές θερμοκρασίες στην ατμόσφαιρα γύρω από τους πόλους του Δία. Στη συνέχεια, οι ισχυροί άνεμοι αναλαμβάνουν να διασπείρουν αυτή την καυτή θερμοκρασία σε όλο τον πλανήτη. Οι παρατηρήσεις που έγιναν δείχνουν ότι το εν λόγω θεαματικό κύμα καύσωνα ταξιδεύει με ταχύτητα χιλιάδων χιλιόμετρων την ώρα γύρω από το Δία και βρίσκεται μάλιστα σε συνεχή ροή χωρίς ενδιάμεσες περιόδους. Είναι μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση που δεν την είχαμε καταγράψει τα προηγούμενα χρόνια. Σε αυτό το σημείο πάμε να πάρουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε και πάλι με το τελευταίο μέρος της εκπομπής και να στείλουμε και κάποιες καλησπέρες στο τσατάκι μας.
Λοιπόν, έχει κολλήσει το βίντεο με τις διαφημίσεις από ό,τι με ενημέρωσαν. Οπότε και δεν είχαμε διαφημίσεις. Πάω στο τσατάκι να στείλω κάποιες καλησπέρες, να δω και τα δικά σας μηνύματα, να ανταλλάξουμε απόψεις. Καλησπέρα στον Περικλή, πιστεύω ότι είναι μούφα, λέει. Μεγαλύτερη από Ερμή και Αφροδίτη που είναι δίπλα στον ήλιο. Τι άλλη μπιπ θα πει η Νάσα, λέει. Για τη θερμοκρασία λες τώρα. Ναι, κοίτα, εδώ πραγματικά έχουμε μια εντυπωσιακή καταγραφή. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να είναι μια τέτοια ανακοίνωση μούφα ή όχι. Αν υποθέσουμε ότι αυτό που λες ισχύει, για ποιο λόγο να μας δώσουν ένα τέτοιο θέαμα. Αυτή είναι εδώ την εικόνα, για παράδειγμα. Πού θα χρησιμοποιηθεί, ας πούμε, για ποιο λόγο θα έπρεπε εμείς να μάθουμε κάτι fake, να εντυπωσιαστούμε για να δούμε πω τι γίνεται στο ηλιακό μας σύστημα. Από την άλλη, εάν υπάρχουν προϋποθέσεις να συμβεί αυτό, θα μπορούσε κάλλιστα να συμβεί σαν γεγονός. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να ξέρω, δεν είμαι αστρονόμος. Παρ' όλα αυτά, θα κοιτάξω να βρούμε έναν αστρολόγο στο επόμενο χρονικό διάστημα, να συζητήσουμε όχι μόνο αυτό το θέμα, αλλά και πολλά άλλα, διότι ανοίγει ένα κεφάλαιο αστρονομία εδώ, στο Χαλάζι TV, και θα προσεγγίσουμε αρκετά τέτοια θέματα και να λυθούν και απορίες που μπορεί να έχει ο καθένας πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Πάντως, πράγματι, από ό,τι φαίνεται, γενικά, φαίνεται ότι δεν ξέρουμε και πολλά πράγματα για το Δία. Και όχι μόνο για το Δία. Υπάρχουν κομμάτια του σύμπαντος που είναι ανεξερεύνητα. Και ακόμα προσπαθούμε να μάθουμε για αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν ενίοτε. Αν γυρίσουμε για παράδειγμα πίσω στο 2020, να θυμηθούμε κάποιο άλλο θεαματικό γεγονός που είχε συμβεί τότε, πάλι που αφορά το Δία, για να κάνουμε και μια ιστορική αναδρομή, όπου ο Δίας και ο Κρόνος έσμιξαν για πρώτη φορά μετά το Μεσαίωνα. Αυτό έγινε το 2020. Αυτή η περιοδικότητα κάποιων φαινομένων μπορεί να εντυπωσιάζει, αλλά βλέπετε ότι γίνονται γεγονότα τα οποία οι σύγχρονοι άνθρωποι ίσως και δεν τα έχουν παρακολουθήσει, γιατί σου λέει τώρα έγινε κάτι στο Μεσαίωνα που τρέχε γύρευε και όταν τα ακούμε εμείς για πρώτη φορά στα αυτιά μας εντυπωσιάζουν. Κι όμως υπάρχει μια περιοδικότητα και μια επανάληψη. Αυτό έγινε ανήμερα του χειμερινού ηλιοστασίου στις 21 Δεκεμβρίου του 20, όπου ο Δίας και ο Κρόνος πλησίασαν τόσο πολύ ο ένας τον άλλον που έμοιαζαν μάλιστα σαν ένας διπλός πλανήτης. Το θεματικό αυτό αστρονομικό φαινόμενο καταγράφτηκε στον νυχτερινό ουρανό, ήταν ορατό, εντυπωσιακό, σαν το άστρο των Χριστουγέννων. Και τότε βγήκαν και πολλές θεωρίες μέσα από αυτή τη συνάντηση των δύο πλανητών, ότι ήταν το σημάδι ερχομού της νέας εποχής και το τι φέρνει αυτή η νέα εποχή μπροστά της. Πολλοί το συνέδεσαν αυτό το γεγονός με τον ερχομό του Αντίχριστου, ότι ήταν το φωτεινό αστέρι, το σημάδι δηλαδή που αναφέρουν οι γραφές, ότι όταν δείτε αυτό το σημάδι στον ουρανό, ένα φωτεινό άστρο, είναι κοντά ο ερχομός του Αντίχριστου. Θα δούμε άλλο ένα τέτοιο γεγονός κοσμικό να συμβαίνει μέσα σε αυτή τη χρονιά, σε λίγους μήνες, μέχρι το τέλος της χρονιάς, ή το Νοέμβριο είναι, ή αρχές Δεκεμβρίου, θα δούμε την έκρηξη ενός σούπερνόβα, ο οποίος θα είναι εντυπωσιακά φωτεινός, λένε οι επιστήμονες. Είναι το δεύτερο σημάδι στον ουρανό, αν πάμε πάλι στις γραφές, πολύ κοντά που συμβαίνει, για αν θέλουμε να το συνδέσουμε και με τις θεωρίες, αλλά και στο κατά τας γραφάς. Υπάρχουν και κάποια αστρονομικά γεγονότα που κάποιοι τα εκμεταλλεύονται για να φέρουν στο προσκήνιο και αυτά που θέλουν. Αν θέλουμε να δούμε και αυτήν την πλευρά της ιστορίας.
Ενώ ο Πρίκλης συνεχίζει και λέει, εκτός αν έχουμε κι άλλον ήλιο στο τοπικό σύστημά μας, 2 ήλιοι, 2 μέτρα, 2 σταθμά, πάντως η Κίνα ετοιμάζει τον ήλιο, το δικό της, τον δεύτερο ήλιο, όπως ονομάζεται. Θα δούμε λεπτομέρειες λίγο παρακάτω. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το διάστημα κρύβει μυστικά και ντοκουμέντα, ίσως και να κρύβει και τους εξωγήινους, όπως αναφέρεις, οι οποίοι, ναι, έρχονται φίλες και φίλοι. Και η NASA προετοιμάζεται για αυτήν την μετάβαση της ανθρωπότητας προς την γνωριμία με τους εξωγήινους. Προσλαμβάνει ιερείς και τους εκπαιδεύει για το πώς θα μιλήσουν στην ανθρωπότητα για την επαφή που έρχεται με τους εξωγήινους. Εάν αυτό δεν είναι προετοιμασία εμφάνισης των εξωγήινων, τότε τι είναι? Υπάρχουν τελικά ή δεν υπάρχουν? Θα επαληθευτούν όσοι έλεγαν από τη δεκαετία του 90 ήδη και πιο παλιά ότι βλέπουν UFO και τους περνάγαν όλοι για UFO? Πόσο κοντά είναι η ανθρωπότητα στη μεγάλη αποκάλυψη? Εδώ στο Χαλάζι TV, στη νέα εκπομπή NASA Sender News, θα έχετε τη δυνατότητα να εξερευνήσετε μαζί μας το διάστημα. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, να είστε όλοι καλά.